Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Medusa Reptiles. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις 5 πιο διάσημες ερωτήσεις που μου κάνουν φίλοι και γνωστοί όταν τους ανακοινώνω ότι έχω φίδια. Πρώτο και σημαντικότερο, είναι γλιτσερά? Θα ήθελα να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, όχι, δεν είναι γλιτσερά, γιατί είναι πάρα πολύ ξηρό το δέρμα τους, έχουν σχεδόν ξηροδερμία πραγματικά, δεν έχει καμία υγρασία από το δέρμα τους και αυτό, αν το σκεφτείτε και στη φύση, είναι καλό για αυτούς, γιατί αν ήσουν σε ένα δάσος ή σε μια ζούγκλα, δεν θα ήθελες να κολλάνε τα πάντα πάνω σου αν είχες υγρασία. Και επίσης δεν θέλουν να χάνουν υγρασία από πουθενά και αυτό δεν τους επηρεάζει στο περπάτημά τους, ας πούμε. Αυτό πραγματικά είναι μύθος. Είναι κρύα. Λοιπόν, τα φίδια είναι ψυχρό-αίμα, όπως όλα τα ερπετά. Όταν λέμε ψυχρό-αίμα, δεν εννοούμε 100% ότι θα είναι κρύο αυτό. Ψυχρό-αιμο σημαίνει ότι η θερμοκρασία του σώματος του ρυθμίζεται από τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος που ζει. Ας πούμε για παράδειγμα, η μπαλίτσα που είναι ένα ball python και η Αφρική που είναι η μητρική της χώρα είναι αρκετά ζεστή ήπειρος και αρκετά ζεστή χώρα, ενώ ο διαμαντής που είναι σε λίγο πιο κρύα κλίματα όπως η Κεντρική Αμερική ή ακόμη και η Ελλάδα, το σπιτόφιδο που είναι πραγματικά φτιστό με το διαμαντή, δεν είναι τόσο ζεστό κλίμα όσο της Αφρικής. Οπότε αυτό σημαίνει ότι αν πιάσει κάποιος την μπαλίτσα, πραγματικά είναι πάρα πολύ ζεστή, επειδή κάθεται όλη τη μέρα στην φωλιά της και έχει και λίγο υψηλότερες θερμοκρασίες από το διαμαντή. Σε αντίθεση, ο διαμαντής που τρέχει, κινείται, ανεβαίνει στα ξύλα του και δεν έχει τόσο υψηλές θερμοκρασίες όσο πρέπει να έχει η μπαλίτσα, είναι πιο ψυχρός. Τρίτο, δαγκώνουν τα φίδια. Φυσικά δαγκώνουν τα φίδια, δεν υπάρχει καμία εξαίρεση από φίδι που να μην δαγκώνει. Δεν είναι κάτι τραγικό. Εμένα με έχουν δαγκώσει 2 φορές, όπως το παίρνει κανένας. Είναι το όλο στρες το να μην σε δαγκώσει παρά ο πόνος του δαγκώματος. Πραγματικά δεν είναι τίποτα το δάγκωμα. Δηλαδή δεν κατάλαβα καν ότι με δάγκωσε. Δηλαδή κατάλαβα μόνο τα αίματα που έτρεχαν. Και τρέχουν αίματα μετά από το δάγκωμα για ακριβώς αυτό το λόγο, ότι τα φίδια έχουν μέσα στο σάλιο τους μία ειδική ουσία που ουσιαστικά δεν μπορεί να σταματήσει τόσο εύκολα η ροή του αίματος. Αυτό σας συμφέρει, γιατί από το δάγκωμα φεύγουν όλα τα βακτήρια, ό,τι είχε το φίδι στο στόμα του όταν σας δάγκωσε έχει εξαλειφθεί, γιατί έχει φύγει μαζί με το αίμα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα δηλαδή μετά, απλά το πλένετε, το σαπουνίζετε και είστε τέλεια. Τέταρτη ερώτηση. Τι τρώνε τα φίδια? Αυτό είναι το κομμάτι της συζήτησης που συνήθως όλοι οι άνθρωποι συχαίνονται και τους αποκλείει να πάρουν ένα ερπετό ή ένα φίδι σε αυτή την περίπτωση ως κατοικίδιο. Η απάντηση σε αυτή την ερώτηση είναι ότι τρώει κατεψυγμένα ποντίκια και αρβραίους ή σε μερικές περιπτώσεις, όπως μίλησα και στο προηγούμενο βίντεο, μπορούν να φάνε και ζωντανό. Φυσικά θα πρέπει να πλύνετε τα χέρια σας και πολύ απλά να πετάξετε το νερό κατευθείαν, να μην υπάρχουν βακτηρίδια, να πλύνετε και τις επιφάνειες, αν ακουμπήσει λίγο νερό ή αν στάξει λίγο νερό κάτω. Αλλά κατά τα άλλα είναι πολύ καθαρό ζώο το ποντίκι, ειδικά τα ποντίκια της φάρμας δηλαδή που παίρνουμε κατεψυγμένα και δεν υπάρχει κανένας απολύτως κίνδυνος για κάποια σοβαρή αρρώστια αν πλένετε τα χέρια σας. Πέμπτη ερώτηση, και αυτή μου τη λένε πάρα πολύ συχνά. Πόσο συχνά τρώνε, κάθε πότε τρώνε δηλαδή? Για ένα ενήλικο φίδι είναι μία φορά την εβδομάδα, μία φορά τις 10 μέρες ας πούμε. Ή για ένα μικρό φίδι κάθε 5 με 7 μέρες. Ένας από τους λόγους που μου αρέσουν τα φίδια, δεν έχουν τόσο μεγάλη φροντίδα όπως ένα σκύλος που χρειάζεται κάθε μέρα 2 με 3 φορές τάισμα, ώστε καταστά το χόμπι πολύ εύκολο και χωρίς πολλές σκέψεις. Ας πούμε, αν θέλετε να φύγετε ένα ταξίδι, αν θέλετε να πάτε διακοπές για τα Χριστούγεννα, είναι ένα κατοικίδιο ας πούμε που δεν έχει τόση συντήρηση όπως ένα σκύλος. Και η τελευταία bonus ερώτηση είναι: το νερουραίο ή το ποντίκι το τρώνε ολόκληρο ή χρειάζεται να τον κόβεις? Όχι, δεν χρειάζεται να κόβεις το νερουραίο ή το ποντίκι, το τρώει ολόκληρο και επίσης αυτό είναι πολύ πιο βολικό από το να το κόβεις και να του το δίνεις σε κομματάκια. Επίσης, αν του το δίνεις σε κομματάκια δεν πρόκειται να επιτευχθεί, γιατί δεν είναι ποντίκι αν το κόβεις σε κομματάκια και πραγματικά είναι... δεν νομίζω να είναι και μία ιδιαστικό.
Οπότε αυτά για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα share και ένα subscribe. Και μέχρι την επόμενη φορά τσεκάρετε τα vlogs εάν θέλετε να δείτε κάτι παραπάνω από τη ζωή μου. Μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.